Θες να ξεκινήσεις εσύ? Όχι, ξεκίνα εσύ, το όχι όπως το κάνεις. Κάτσε, πάντο λίγο από την αρχή, γιατί... Δεν το κόβω μετά το βίντεο. Να δούμε. Λίγο πιο εδώ. Εντάξει, Εκεί είμαστε, εντάξει, ναι. Πιστεύω και το γόνατο. Και λίγο ακόμα, έλα, σου παίρνει. Όχι, εντάξει. Ωραία, οκ, πάμε.
αυτό το